καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα θα σας φτιάξω μία πάρα πολύ ωραία συνταγή, εύκολη, απλή, καραμελένια που λιώνει στο στόμα μας. Πριν σας πω ακριβώς τι γλυκάρα θα κάνουμε, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη, εγγραφή κοινός που είναι δωρεάν και να με ακολουθήσετε στο Instagram και στο Twitter, Βάσια Crazy Kitchen. Θα κάνουμε καραμελένια πουτίνγκα με ψωμί του τόστ. Είναι κόλαση, είναι μελένια, λιώνει στο στόμα και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκάκι να σερβίρετε τώρα στις γιορτές. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Θέλουμε αυγά, corn flour, ψωμί του τόστ που το έβαλα στο μούλτι και το έκανα ψίχουλο, ζάχαρη, γάλα φρέσκο, βανίλιες και για την καραμέλα μας θέλω ζάχαρη, βούτυρο και νερό. Πάμε να κάνουμε το πρώτο βήμα αυτής της φανταστικής συνταγής, να φτιάξουμε παρεΐτσα την καραμέλα. Πάμε να φτιάξουμε την καραμέλα μας. Θέλουμε οπωσδήποτε ένα αντικολλητικό τηγάνι, παιδιά, όπως και δίποτε. Βάζουμε τη ζάχαρη μας σε μέτρια φωτιά και λίγο νεράκι. Και είμαι από πάνω, ανακατεύω συνέχεια μέχρι να γίνει το χρώμα το καραμελένιο. Όχι σκούρο, παιδιά, και σας καεί η καραμέλα, θα πικρίσει. Θέλουμε το χρώμα το καραμελένιο. Ανακατεύουμε συνέχεια. Τα υλικά, οι δοσολογίες, τα πάντα είναι στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο που μας κάνει ο Δημητράκης και κάτω στο κουτί περιγραφής, κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, βάζουμε τη ζάχαρη, το νεράκι, θα δείτε θα γίνει ένα διαυγές χρώμα πρώτα και μετά θα γίνει το καραμελένιο χρώμα. Σε μεσαία φωτιά, μην βάλετε δυνατή φωτιά και κάψετε τη ζάχαρη και την κάνετε την καραμέλα σκούρα. Αυτή είναι η καραμέλα μου, ακριβώς μου πήρε 9 λεπτά στη μεσαία φωτιά. Τη βλέπετε τι φανταστική έγινε, πως μυρίζει. Αυτό, παιδιά, είναι τίποτα άλλο, είναι τόσο εύκολη καραμέλα. Και τώρα κλείνω το μάτι και βάζω το βουτυράκι μου μέσα. Δίνει μία έξτρα γεύση, βούτυρο αγελάδος, όχι μαργαρίνη. Και πάμε τώρα να βάλουμε την καραμέλα μας μέσα στο πυρέξ μας και να φτιάξουμε την πουτίνγκα. Πάμε να ρίξουμε την καραμέλα μας να πάει παντού. Τέτοια πουτίνγκα καραμελένια δεν έχετε φάει. Την αγαπάει πάρα πολύ ο Μίτσος. Εγώ δεν είμαι πολύ της καραμέλας, αλλά αυτή λιώνει στο στόμα και είναι πολύ ωραίος ο συνδυασμός. Τα υλικά, ξαναλέω, θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημητράρας, η σκηνοθετάρα μας, σε κάθε βίντεο. Απλώνουμε την καραμέλα τώρα να πάει παντού γρήγορα πριν κοκαλώσει για να μπει, βλέπετε, γρήγορα, για να μπει από πάνω η πουτίνγκα. Πω παιδιά, τι μυρωδιά είναι αυτή. Μου έχει σπάσει τη μύτη. Λοιπόν, φύγαμε να πάμε να κάνουμε την πουτίνγκα. Λοιπόν, θα βάλω το γαλατάκι μου. Παιδιά, είναι γρήγορο, είναι εύκολο, είναι οικονομικό, είναι καραμελένιο. Όποιος αγαπάει την καραμέλα θα τρελαθεί. Θα βάλω τη ζαχαρίτσα μου. Θα βάλω τις βανίλιες μου. Θα αφήσω τώρα εδώ πέρα λίγο να ανακατεύω. Να λιώσει λίγο η ζάχαρη. Πω, η καραμέλα, παιδιά, μου έχει σπάσει τη μύτη. Δεν υπάρχει. Και έχω χτυπήσει τα αυγά μου. Τα ρίχνω μέσα στο μείγμα της κρέμας μου. Και αφού ανακατέψω λίγο να πάρει μία βράση, θα ρίξω το corn flour.
σε 5 λεπτάκια, 4. Και αφού γίνει η κρέμα θα ρίξουμε το ψωμί μας το τριμμένο του τόστ μέσα στην κρέμα και θα το βάλουμε όλο το μείγμα της κρέμας στο πυρέξ και θα πάμε να ψήσουμε την καραμελένια πουτίγκα της βασούλας. Λοιπόν, ανακατεύουμε σε μέτρα προς δυνατή φωτιά και στο τέλος θα βάλω το corn flour για να δέσει. Και τώρα ρίχνουμε το corn flour και είμαστε από πάνω, ανακατεύουμε συνέχεια μέχρι να δέσει η κρεμούλα μας. Σε 3 λεπτά, 4 θα είναι έτοιμη. Μετά από 5 λεπτά ακριβώς έγινε βελούδο η κρέμα. Τέλεια. Και τώρα σβήνω το μάτι μου και βάζω το ψωμί του τόστ μέσα. Εδώ πέρα. Και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Και πάμε να στρώσουμε την κρέμα όλη στο πυρέξ μας. Παιδιά, έγινε τέλεια, είναι πουτίγκα που τρώγεται με το κουτάλι, λιώνει στο στόμα, είναι καραμελένια. Θέλω να τη φτιάξετε όλοι οπωσδήποτε, προσέξτε μην καείτε και με το που βγαίνει από το φούρνο τη γυρνάμε γιατί κοκαλώνει η καραμέλα. Θέλω πολλά subscribe, θέλω πολλά like και κοιτάξτε τώρα εδώ πέρα τι εννοούμε, πουτίγκα που τρώγεται με το κουτάλι. Τρελαίνεται ο Μιτσάρας εδώ, εδώ κοιτάξτε. Παιδιά, αλήθεια λιώνει στο στόμα, είναι τέλεια, θέλω να την κάνετε όλοι. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά!